Ο Έντγκαρ Κέισι, γνωστός ως ο κοιμόμενος προφήτης, βοήθησε για πάνω από 40 χρόνια χιλιάδες ανθρώπους να κατανοήσουν τις αόρατες δυνάμεις που διαμορφώνουν τη ζωή τους. Μία από τις βαθύτερες αποκαλύψεις του ήταν η δύναμη των χρωμάτων. Πώς επηρεάζουν την ενέργειά μας και πώς μπορούν να προσελκύσουν αυθονία. Στις πνευματικές του αναγνώσεις, ο Κέισι εξηγούσε ότι τα χρώματα λειτουργούν όπως τα αόρατα ραδιοκύματα. Προσελκύουν ή αποθούν την τύχη. Σύμφωνα με τις διδασκαλίες του, το σπίτι σου λειτουργεί σαν ένας τεράστιος πομπός ενέργειας που στέλνει σήματα στο σύμπαν όλο το 24ωρο. Κάθε επιλογή χρώματος είναι σαν να ρυθμίζεις έναν ραδιοφωνικό σταθμό. Μερικά χρώματα εκπέμπουν επιτυχία και χαρά, ενώ άλλα φτώχεια και περιορισμό. Πολλοί άνθρωποι διαμορφώνουν το σπίτι τους ασυνείδητα με τρόπο που εμποδίζει τους στόχους τους αντί να τους υποστηρίζει. Ο Κέισι δίδασκε ότι η ενέργεια των χρωμάτων λειτουργεί σύμφωνα με τις ίδιες αρχές με τις ηχητικές συχνότητες. Όπως η μουσική μπορεί να δημιουργήσει αρμονία ή ανησυχία, έτσι και τα χρώματα δημιουργούν ενεργειακή αρμονία ή χάος στον χώρο που ζεις. Όταν περιβάλλεσαι από χρώματα που υποστηρίζουν τη ζωή, αρχίζεις αυτόματα να δονείσαι σε υψηλότερη συχνότητα και έτσι προσελκύεις καλύτερες εμπειρίες. Πράσινο, ο καταλύτης της ανάπτυξης. Ο Κέισι αποκαλούσε το πράσινο χρώμα της θεραπείας και της ασταμάτητης ανάπτυξης. Ανακάλυψε ότι το πράσινο έχει την ίδια δόνηση με τη ζωή την ίδια. Ιδανικό για όσους νιώθουν μπλοκαρισμένοι ή στάσιμοι. Το πράσινο δεν συμβολίζει μόνο την ανάπτυξη, την ενεργοποιεί, καθώς σε συνδέει με την νοημοσύνη της φύσης. Το συνιστούσε ιδιαίτερα σε άτομα με οικονομικά ή υγειονομικά προβλήματα. Τις φυτά τις αποκαλούσε ζωντανές κεραίες ενέργειας, που καθαρίζουν τις αρνητικές δονήσεις και ενισχύουν τις θετικές. Σύμφωνα με τον Κέισι, ακόμη και ένα υγιές φυτό, δίπλα στην είσοδο του σπιτιού, μπορεί να κατευθύνει την ενέργεια προς την αυθονία και τις ευκαιρίες. Μία από τις τεχνικές του ήταν να μιλάς στα φυτά το πρωί, να τους εμπιστεύεσαι τα όνειρα και τους στόχους σου. Πίστευε ότι τα φυτά είναι συνδεδεμένα με την ίδια παγκόσμια ζωτική δύναμη που δημιουργεί τις ευκαιρίες. Το πράσινο, σύμφωνα με τον Κέισι, μπορεί επίσης να διαλύσει αόρατα μπλοκαρίσματα που εμποδίζουν τη ροή χρημάτων. Ο ίδιος το αποκαλούσε με χιούμορ πνευματική δυσκυλιότητα, την οποία το πράσινο λύνει με φυσικό τρόπο. Χρυσό, ο μαγνήτης του πλούτου. Το χρυσό αντιπροσωπεύει κάτι πολύ περισσότερο από τα χρήματα. Δονείται στη συχνότητα της θείας αυθονίας. Ο Κέισι έλεγε ότι το χρυσό όχι μόνο προσελκύει πλούτο, αλλά και τη σοφία να τον χρησιμοποιήσει σωστά, καθώς και την αυτοπεποίθηση να αποδεχτείς την αυθονία χωρίς ενοχή. Αποκάλυψε ένα ενδιαφέρον μυστικό. Η κουζίνα είναι, σύμφωνα με αυτόν, η οικονομική καρδιά του σπιτιού. Ένα και μόνο χρυσό αντικείμενο εκεί, όπως ένα κουτάλι, ένα μικρό μπολ ή μια κορνίζα, θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν φάρος αυθονίας, εκπέμποντας πλούτο σε κάθε γωνιά του σπιτιού. Το χρυσό σου υπενθυμίζει υποσυνείδητα τη θεϊκή σου αξία. Πολλοί από τους πελάτες του υπέφεραν από χαμηλή αυτοεκτίμηση και έτσι σαμποτάριζαν την επιτυχία τους. Όταν περιβάλλονταν από χρυσό, άρχιζαν ξανά να αισθάνονται την εσωτερική τους αξία. Το χρυσό ενισχύει επίσης τη διαίσθηση. Σε βοηθά να αναγνωρίσεις ευκαιρίες που άλλοι αγνοούν και να πάρεις τις σωστές αποφάσεις την κατάλληλη στιγμή. Κόκκινο. Η ενέργεια της ζωής. Πολλοί φοβούνται το κόκκινο γιατί το συνδέουν με τον θυμό ή τον κίνδυνο. Ο Κέισι όμως έβλεπε το κόκκινο ως καθαρή ζωτική ενέργεια. Το πρότεινε σε ανθρώπους που αισθάνονταν κουρασμένοι, χωρίς κίνητρο ή αποκομμένοι από τον σκοπό της ζωής τους. Για αυτόν ήταν σημαντικό να χρησιμοποιείτε το κόκκινο με μέτρο, όχι υπερβολικά. Ακόμη και ένα κόκκινο μαξιλάρι, ένα κερί ή ένα έργο τέχνης θα μπορούσε σύμφωνα με τον ίδιο να ενεργοποιήσει την ενέργεια σε όλο το σπίτι. Ο Κέισι παρομοίαζε το κόκκινο με καλώδια εκκίνησης για την ψυχή. Μπορεί να ξυπνήσει τη ζωτική εσωτερική δύναμη. Στις σχέσεις παρατηρούσε ότι τα ζευγάρια που είχαν απομακρυνθεί συχνά ζούσαν σε ουδέτερους, ενεργειακά άδειους χώρους. Μικρές κόκκινες πινελιές βοηθούσαν να αναζωπυρωθεί το πάθος και η σύνδεση.
Το κόκκινο ενισχύει επίσης το θάρρος, γιατί σε φέρνει σε επαφή με την εσωτερική σου φωτιά και αποφασιστικότητα. Ο Κέισι δίδασκε ότι το κόκκινο δεν δημιουργεί ενέργεια από το τίποτα. Απλώς αφυπνίζει τη δημιουργική δύναμη που ήδη υπάρχει μέσα σου, αλλά ίσως έχει κατασταλεί από τον φόβο ή παλιά μοτίβα. Μπλε, το κανάλι της Θείας Σοφίας. Ο Κέισι αποκαλούσε το μπλε χρώμα της Θείας Σοφίας και της πνευματικής σύνδεσης. Ανακάλυψε ότι το μπλε δημιουργεί αυτό που αποκαλούσε ιερή σιωπή, μια κατάσταση εσωτερικής γαλήνης, όπου μπορείς να ακούσεις πιο καθαρά την εσωτερική σου φωνή παρά τον θόρυβο της καθημερινότητας. Στον σύγχρονο κόσμο των συνεχών ερεθισμάτων, το μπλε είναι πιο σημαντικό από ποτέ. Όταν ο νους σου είναι διαρκώς απασχολημένος ή αγχωμένος, σύμφωνα με τον Κέισι, δεν μπορείς να λάβεις τα σημάδια και τις καθοδηγήσεις του σύμπαντος. Οι μπλε χώροι ευνοούν τις σωστές αποφάσεις, γιατί καταπραονούν τα συναισθηματικά κύματα και επιτρέπουν βαθύτερες ενόρασεις. Συχνά συνιστούσε να διακοσμούνται οι χώροι εργασίας ή μελέτης με μπλε αποχρώσεις, ειδικά για άτομα που βρίσκονται μπροστά σε σημαντικές αποφάσεις ή υπαρξιακά ερωτήματα. Αλλά το μπλε δεν φέρνει μόνο διάβια σκέψης, ανοίγει και την πύλη της πνευματικότητας. Ο Κέισι διαπίστωσε ότι άτομα που περνούσαν τακτικά χρόνο σε μπλε περιβάλλοντα είχαν πιο συχνά ουσιαστικά όνειρα, εντονότερη διαίσθηση και αίσθηση ανώτερης υποστήριξης. Για τη συναισθηματική επούλωση, το μπλε προσφέρει αυτό που ο Κέισι αποκαλούσε θεία παρηγοριά. Μια βαθιά ειρήνη που σε βοηθά να επεξεργαστείς τον πόνο και την απώλεια, χωρίς να χάσεις την επαφή με την ελπίδα και τη δύναμη μέσα σου. Λευκό, ο καμβάς των απεριόριστων δυνατοτήτων. Για τον Κέισι, το λευκό συμβόλιζε το ύψιστο δυναμικό. Δίδασκε ότι το λευκό δεν κάνει απλώς τους χώρους να φαίνονται πιο φωτεινοί και μεγάλοι, αλλά επεκτείνει πραγματικά το ενεργειακό πεδίο όλων των θετικών πραγμάτων στη ζωή σου. Ταυτόχρονα, καθαρίζει παλιά πρότυπα που πλέον δεν σε εξυπηρετούν. Ο Κέισι αποκάλυπτε ένα ιδιαίτερο τελετουργικό που το μοιραζόταν μόνο με προχωρημένους μαθητές. Όταν φέρνεις λευκά στοιχεία στο σπίτι σου, τοποθέτησε τα χέρια σου πάνω τους και πες: «Καθαρίζω αυτόν τον χώρο από κάθε παλιά ενέργεια που πλέον δεν με εξυπηρετεί. Ανοίγω το σπίτι και τη ζωή μου σε άπειρες ευλογίες, τέλειες ευκαιρίες και θαυμαστή αυθονία». Σύμφωνα με τις διδασκαλίες του, το λευκό λειτουργεί σαν ένα κοσμικό κουμπί επανεκκίνησης. Καθαρίζει τη συσσωρευμένη αρνητική ενέργεια και δημιουργεί χώρο για θαύματα και νέες δυνατότητες. Οι οικογένειες που χρησιμοποίησαν το λευκό στα σπίτια τους ανέφεραν συχνά αξιοσημείωτες θετικές αλλαγές σε όλους τους τομείς της ζωής μέσα σε λίγους μόνο μήνες. Το λευκό ενισχύει επίσης τη δύναμη της εκδήλωσης, επειδή δημιουργεί αυτό που ο Κέισι αποκαλούσε ενεργειακή διάβγεια. Όταν οραματίζεσαι τις επιθυμίες σου μέσα σε λευκό περιβάλλον, στέλνεις στο σύμπαν ένα εξαιρετικά καθαρό σήμα για το τι θέλεις να δημιουργήσεις, χωρίς παρεμβολές ή ασάφεια. Ο Κέισι προσδιορίσε το σκούρο γκρι ως το πνευματικά πιο βλαβερό χρώμα για τους χώρους διαβίωσης. Ανακάλυψε ότι το σκούρο γκρι φέρει μια βαριά, άψυχη ενέργεια που πνίγει την ψυχή, σαν ενεργειακός βρικόλακας που απομυζά σιγά σιγά τη motivation, τη χαρά και τη σύνδεση με την ευημερία. Ο κίνδυνος του σκούρου γκρι έγκυται στη διακριτικότητά του. Προκαλεί αυτό που ο Κέισι αποκαλούσε πνευματική κινούμενη άμμο, μια σταδιακή βύθιση της ενέργειας και της ζωτικότητας, τόσο αργή που συνειδητοποιείς τη ζημιά μόνο όταν έχει πλέον ριζώσει βαθιά. Άνθρωποι που περιβάλλονται από σκούρο γκρι συχνά αντιμετωπίζουν επίμονα προβλήματα που δύσκολα λύνονται, όπως οικονομικές δυσκολίες, παρά τη σκληρή δουλειά, ανεξήγητη εξάντληση, αποστασιοποιημένες σχέσεις ή το αίσθημα ότι η ευτυχία συμβαίνει μόνο στους άλλους. Σύμφωνα με τον Κέισι, το σκούρο γκρι δημιουργεί στο σπίτι ενέργεια γραφείου, ενώ τα ουδέτερα χρώματα μπορεί να είναι κατάλληλα σε επαγγελματικά περιβάλλοντα, το σπίτι θα πρέπει να είναι καταφύγιο, ένας χώρος για ανανέωση. Όταν περιβάλλεσαι από ενέργεια γραφείου, η ζωή μοιάζει με μια ατελείωτη λίστα υποχρεώσεων, χωρίς χαρά και ελαφρότητα. Για όσους δεν μπορούν να αλλάξουν αμέσως το σκούρο γκρι, ο Κέισι ανέπτυξε έναν αντίδοτο τύπο, ζωντανά πράσινα φυτά, πολύχρωμα έργα τέχνης, χρυσές λεπτομέρειες, λευκό φως και μικρές κόκκινες πινελιές. Όλα αυτά, σύμφωνα με τον ίδιο,
εξουδετερώνουν την ενεργειακή αποστράγγιση του γκρι. Η ενέργεια της κρεβατοκάμαρας. Ο Κέις έδινε ιδιαίτερη έμφαση στα χρώματα της κρεβατοκάμαρας, καθώς εκεί περνάς κάθε βράδυ 6 έως 8 ώρες σε δεκτική κατάσταση. Τα χρώματα που σε περιβάλλουν κατά τη διάρκεια του ύπνου προγραμματίζουν το υποσυνείδητό σου. Μπορούν είτε να υποστηρίξουν την ανάπλαση, είτε να απορροφήσουν την ενέργειά σου. Οι σκούρες γκρι κρεβατοκάμαρες θεωρούνταν ιδιαίτερα ανησυχητικές για τον Κέι. Τις αποκαλούσε δολοφόνους ονείρων, γιατί κυριολεκτικά ρουφούν τη ζωτική ενέργεια από τους στόχους και τα όνειρά σου. Οι άνθρωποι που κοιμούνται σε γκρι δωμάτια συχνά βιώνουν ανήσυχο ύπνο, εφιάλτες και ξυπνούν εξαντλημένοι, παρόλο που κοιμήθηκαν αρκετά. Αρμονία στις σχέσεις. Για ζευγάρια που θέλουν να εμβαθύνουν τη σύνδεσή τους, ο Κέις συνιστούσε απαλούς κόκκινους και χρυσούς τόνους στους κοινόχρηστους χώρους. Το κόκκινο ξυπνά το πάθος και την επιθυμία, ενώ το χρυσό ενισχύει την αμοιβαία εκτίμηση. Μαζί, αυτά τα χρώματα βοηθούν τα ζευγάρια να θυμούνται γιατί ερωτεύτηκαν και να βλέπουν ξανά ο ένας τον άλλον ως πολύτιμους θησαυρούς, όχι ως δεδομένους. Επαγγελματική επιτυχία. Για τα οικιακά γραφεία, ο Κέις πρότεινε έναν συγκεκριμένο συνδυασμό χρωμάτων. Πράσινο για ανάπτυξη και νέες ευκαιρίες, χρυσό για οικονομική επιτυχία και σοφές αποφάσεις, μπλε για καθαρές σκέψεις και πνευματική καθοδήγηση, λευκό για έμπνευση και διάβγεια και μικρές κόκκινες λεπτομέρειες για δράση και κίνητρο. Υγεία και ίαση. Στις ιατρικές του αναγνώσεις, ο Κέις εξηγούσε ότι τα χρώματα μπορούν να υποστηρίξουν φυσικές διαδικασίες ίασης. Το πράσινο ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και την κυταρική αναγέννηση. Το μπλε καταπραώνει τις φλεγμονές και υποστηρίζει το νευρικό σύστημα, το λευκό καθαρίζει και αναζωογονεί ολόκληρο το σώμα. Το χρυσό ενδυναμώνει το ορμονικό σύστημα και ενισχύει τη ζωτικότητα, ενώ το κόκκινο, σωστά δοσολογημένο, ενεργοποιεί την κυκλοφορία και τη ροή ενέργειας. Πρακτικές συμβουλές εφαρμογής. Τεχνική πρόθεσης. Ο Κέις δίδασκε ότι μπορείς να ενισχύσεις την επίδραση των χρωμάτων μέσω της συνειδητής πρόθεσης κατά τη διακόσμηση. Κράτα το χρωματιστό αντικείμενο στα χέρια σου, πάρε βαθιά ανάσα και φαντάσου το φως να ρέει από την καρδιά σου προς το αντικείμενο. Πες καθαρά τι θέλεις να προσελκύσεις στη ζωή σου και νιώσε σαν να έχει ήδη συμβεί. Έπειτα, τοποθέτησέ το με ευγνωμοσύνη και εμπιστοσύνη. Εποχικές αλλαγές χρωμάτων. Το να ζεις σε αρμονία με τις εποχές αυξάνει την αποτελεσματικότητα των χρωμάτων. Ο Κάιτς πρότεινε: Άνοιξη. Περισσότερο πράσινο και λευκό για νέα ξεκινήματα και ανάπτυξη. Καλοκαίρι. Κόκκινο και χρυσό για ζωντάνια και αυθονία. Φθινόπωρο. Ζεστό χρυσό και απαλό μπλε για ευγνωμοσύνη και συγκομιδή. Χειμώνας. Λευκό και μπλε για ηρεμία, εσωτερική σκέψη και καθαρότητα. Προστασία από αρνητική ενέργεια. Για σπίτια σε δύσκολες περιοχές ή περιόδους ζωής, ο Κέις συνέστηνε τη συνειδητή χρήση χρωμάτων, φωτός και συμβόλων για τη δημιουργία μιας προστατευτικής και αρμονικής ατμόσφαιρας. Ανάπτυξε έναν προστατευτικό τύπο που συνδυάζει 4 χρώματα. Λευκό για καθαρισμό και φως, μπλε για πνευματική προστασία και ειρήνη, πράσινο για ίαση και ανάπτυξη και χρυσό για θεϊκή σύνδεση και σοφία. Σπίτια που συνδυάζουν αυτά τα 4 χρώματα γίνονται, σύμφωνα με τον ίδιο, πνευματικά φρούρια που δεν διαπερνώνται από καμία αρνητική ενέργεια. Επιτάχυνση της εκδήλωσης. Ο Κέις δίδασκε στους μαθητές του να δημιουργούν γωνιές εκδήλωσης, μικρές περιοχές στο σπίτι αφιερωμένες σε συγκεκριμένες επιθυμίες, διακοσμημένες με αντίστοιχα χρώματα. Για χρήματα, πράσινα φυτά, χρυσές λεπτομέρειες και λευκά κεριά. Για αγάπη, απαλό κόκκινο, χρυσές πινελιές και λευκά λουλούδια. Για υγεία, πράσινο και μπλε με λευκό φως. Για δημιουργικότητα και τα 5 χρώματα δύναμης σε μικρές ποσότητες. Για πνευματική ανάπτυξη, λευκό και μπλε με χρυσές λεπτομέρειες. Η σύγχρονη κβαντική φυσική επιβεβαιώνει αυτό που ο Κέις γνώριζε πριν από έναν αιώνα. Όλα στο σύμπαν είναι δονητική ενέργεια, χρώματα, σκέψεις, συναισθήματα, ύλη.
Ο Κέισι μπορούσε να αντιλαμβάνεται την ενεργειακή άβρα των ανθρώπων και παρατηρούσε πώς τα χρώματα επηρέαζαν άμεσα τη δόνηση του πνεύματός τους. Η αθροιστική επίδραση της χρωματικής ενέργειας σημαίνει ότι οι θετικές αλλαγές δυναμώνουν με τον χρόνο. Κάθε μέρα σε περιβάλλον υψηλής δόνησης σε κάνει πιο δυνατό, πιο ευτυχισμένο και πιο ανοιχτό σε θετικές εμπειρίες. Αντίθετα, οι μέρες σε χαμηλές δονήσεις, όπως σε σκοτεινά γκρίζα δωμάτια, σε αποδυναμώνουν και προσελκύουν προβλήματα. Ο Κέις ανακάλυψε ότι τα παιδιά αντιδρούν ακόμα πιο έντονα στα χρώματα από τους ενήλικες, επειδή το ενεργειακό τους πεδίο είναι ακόμη υπό ανάπτυξη. Παιδιά που μεγαλώνουν σε ζωηρά υποστηρικτικά περιβάλλοντα είναι πιο αυτοπεποίθητα, δημιουργικά και επιτυχημένα. Εκείνα που ζουν σε γκρίζους, άψυχους χώρους υποφέρουν συχνότερα από άγχη, δυσκολίες συγκέντρωσης ή χαμηλή αυτοεκτίμηση. Γονείς που εφαρμόζουν τις χρωματικές αρχές του Κέις προσφέρουν στα παιδιά τους ένα άβλο πλεονέκτημα, μια ενεργειακή βάση για επιτυχία και ικανοποίηση σε όλη τους τη ζωή. Ο Κέις δίδασκε ότι η ατομική θεραπεία σημαίνει πάντα και συλλογική θεραπεία. Όταν αυξάνεις τη δόνηση του σπιτιού σου μέσα από συνειδητές χρωματικές επιλογές, συμβάλλεις στην ανύψωση της ενέργειας όλου του περιβάλλοντός σου. Σπίτια με υψηλές δονήσεις λειτουργούν σαν φάροι, μεταδίδοντας θετική ενέργεια που μπορεί να εμπνεύσει και να θεραπεύσει τους άλλους. Αν αρκετοί άνθρωποι εφάρμοζαν αυτές τις αρχές, ολόκληρες κοινότητες, ακόμα και ο κόσμος, θα μπορούσαν να θεραπευτούν μέσα από μια ανώτερη συλλογική συνείδηση. Για στιγμές, όπου απαιτείται άμεση ενεργειακή υποστήριξη, ο Κέισε δίδασκε την αναπνοή με χρώματα, τη συνειδητή εισπνοή χρωματικής ενέργειας. Φαντάσου να εισπνέεις πράσινο φως για ίαση και ανάπτυξη, χρυσό για αυτοπεποίθηση και αυθονία, κόκκινο για ενέργεια και πάθος, μπλε για ειρήνη και σοφία ή λευκό για διάβγεια και καθαρισμό. Άφησε το έγχρωμο φως να πλημμυρίσει ολόκληρο το σώμα σου. Ο Κέις επίσης συνέστηνε να παίρνεις μαζί σου μικρά έγχρωμα αντικείμενα στα ταξίδια σου, για να επηρεάζεις θετικά την ενέργεια άγνωστων τόπων, όπως ένα πράσινο φυτό ή μια πέτρα για θεραπευτική ενέργεια, ένα χρυσό αντικείμενο για προστασία και ευημερία, ένα λευκό κερί ή ύφασμα για καθαρισμό και κάτι μπλε για εσωτερική γαλήνη και πνευματική σύνδεση. Οι αποκαλύψεις του Έντγκαρ Κέι συσχετικά με τη δύναμη των χρωμάτων ξεπερνούν κατά πολύ τον σύγχρονο εσωτερικό σχεδιασμό. Είναι μια γέφυρα προς μια αρχαία γνώση που κάποτε άνθησε στους πνευματικά εξελιγμένους πολιτισμούς της ανθρωπότητας. Αυτές οι διδασκαλίες μας οδηγούν πίσω στον θρυλικό πολιτισμό της Ατλαντίδας, όπου το χρώμα θεωρούνταν δημιουργική και θεραπευτική πρωταρχική δύναμη. Αυτή η γνώση μεταδόθηκε αργότερα στους ναούς των μυστηρίων της αρχαίας Αιγύπτου, όπου οι ιερείς και οι ιέριες χρησιμοποιούσαν σκόπιμα τις χρωματικές συχνότητες για πνευματικό μετασχηματισμό και σωματική θεραπεία. Επίσης, στην Ινδία, στο Θιβέτ και στους προκολομβιανούς πολιτισμούς της Αμερικής, το χρώμα θεωρούνταν κλειδί για ανώτερη συνείδηση. Αυτοί οι πολιτισμοί κατανοούσαν αυτό που η επιστήμη μόλις τώρα επανανακαλύπτει. Ότι το χρώμα δρά σε πολλά επίπεδα ταυτόχρονα, επηρεάζει όχι μόνο το περιβάλλον μας, αλλά και τα συναισθήματά μας, τη σκέψη μας και την πνευματική μας ανοιχτότητα. Αυτή η ιερή γνώση μεταβιβαζόταν για χιλιετίες σε μυστικές σχολές. Όμως με την άνοδο του υλισμού και της πνευματικής αποξένωσης, πολλά χάθηκαν. Αρχαία κείμενα καταστράφηκαν, σχολές μυστηρίων καταπιέστηκαν και η βαθιά κατανόηση της δονητικής δύναμης των χρωμάτων ξεχάστηκε. Σήμερα, σε μια εποχή παγκόσμιας πνευματικής αφύπνισης, αυτή η γνώση επιστρέφει. Ο Έντγκαρ Κέι ήταν ένας από τους σημαντικότερους φορείς αυτής της αναγέννησης. Οι διδασκαλίες του δεν είναι απλώς προσωπικές εμπνεύσεις, αλλά μέρος της επιστροφής μιας αρχαίας ανθρώπινης κληρονομιάς. Αυτή η επαναφύπνιση συμπίπτει με τη συλλογική άνοδο της ανθρώπινης συνείδησης. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι αναγνωρίζουν την αληθινή πνευματική τους φύση και αναζητούν εργαλεία που να τους στηρίξουν σε αυτό το μονοπάτι. Το χρώμα, ως άμεσο μέρος του περιβάλλοντός μας, είναι ένα από τα απλούστερα και ταυτόχρονα πιο ισχυρά εργαλεία. Το γεγονός ότι αυτή η γνώση επιστρέφει τώρα δεν είναι τυχαίο. Καθώς η ανθρωπότητα αντιμετωπίζει προκλήσεις, οικολογικές κρίσεις, κοινωνικές αλλαγές, πνευματικό επαναπροσανατολισμό,
Λαμβάνουμε πίσω ακριβώς εκείνα τα εργαλεία που οι πρόγονοί μας χρησιμοποιούσαν για να δημιουργήσουν αρμονικούς και ευημερούντες πολιτισμούς. Η σοφία των χρωμάτων είναι ένα από αυτά τα εργαλεία, ένας πρακτικός δρόμος προς την προσωπική και συλλογική θεραπεία. Όταν εφαρμόζεις συνειδητά τις χρωματικές αρχές του Κέις, εισέρχεσαι σε μια πράξη πνευματικής ανάμνησης. Επανενώνεσαι με τη σοφία της ψυχής σου, η οποία έχει συγκεντρώσει εμπειρίες σε πολλούς βίους, σε πολιτισμούς όπου η γνώση των χρωμάτων ήταν αυτονόητη. Δεν πρόκειται απλώς για μια νέα διακόσμηση του σπιτιού, αλλά για μια ενθύμηση του ποιος είσαι στην πιο βαθιά σου ουσία. Κάθε άνθρωπος φέρει στα κύτταρά του τη μνήμη του πώς το χρώμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ίαση και εσωτερική μεταμόρφωση. Όταν αρχίσεις να εφαρμόζεις αυτές τις αρχές, μπορεί να βιώσεις στιγμές οικειότητας, σαν να θυμάσαι κάτι που ήδη γνώριζες. Αυτό το συναίσθημα είναι η αφύπνιση της ψυχής σου στην αρχαίγονη δύναμή της. Η προσωπική σου αλλαγή μέσω του χρώματος δημιουργεί δονήσεις που φτάνουν πολύ πέρα από εσένα. Κάθε άνθρωπος που ανυψώνει την ενέργειά του μέσω συνειδητής διαμόρφωσης συμβάλλει στο συλλογικό πεδίο συνείδησης της ανθρωπότητας. Το σπίτι σου γίνεται ένας φάρος θετικής ενέργειας που αγγίζει όλους όσους εισέρχονται. Οι επισκέπτες απορροφούν ασυνείδητα αυτές τις αρμονικές δονήσεις και τις μεταφέρουν στη δική του ζωή. Έτσι δημιουργείται ένας αυξανόμενος κύκλος θετικής αλλαγής. Η αρχή της μορφικής συντονίας δηλώνει ότι νέα πρότυπα συνείδησης γίνονται πιο προσβάσιμα μόλις αρκετοί άνθρωποι αρχίσουν να τα ζουν. Κάθε συνειδητή χρωματική απόφαση που παίρνεις βοηθά να φτάσουμε αυτό το κατόφλι και κάνει τη μεταμόρφωση πιο εύκολη για τους άλλους. Ο Κάιτς τόνιζε πάντα ότι η πνευματική γνώση χωρίς εφαρμογή παραμένει θεωρία. Η αληθινή αλλαγή συμβαίνει μόνο όταν περάσουμε στη δράση, όταν έχουμε το θάρρος να ζήσουμε τη γνώση. Ακόμα και μικρές συνειδητές χρωματικές αλλαγές μπορούν να φέρουν μεγάλα αποτελέσματα, εφόσον γίνονται με καθαρή πρόθεση και ειλικρινή αφοσίωση. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται στο μέγεθος, αλλά στην αυθεντικότητα. Ένα μόνο χρώμα, τοποθετημένο με συνείδηση, μπορεί να επιφέρει περισσότερα από μια ολόκληρη ανακαίνιση χωρίς επίγνωση. Ξεκίνα τη μεταμόρφωσή σου με έναν χώρο και ένα χρώμα που ταιριάζει με τη βαθύτερη επιθυμία σου, είτε είναι αυθονία, αγάπη, ίαση, είτε πνευματική σύνδεση. Κατά τη διαμόρφωση, διατήρησε καθαρά στο νου την πρόθεσή σου. Παρατήρησε πώς εμφανίζονται λεπτές αλλαγές σε λίγες μέρες ή εβδομάδες. Πιο ήσυχος ύπνος, περισσότερη έμπνευση, ισορροπημένη διάθεση, βαθύτερες σχέσεις. Αυτά είναι σημάδια ότι συνδέεσαι επιτυχώς με τις καθολικές δονήσεις της συνειδητής δημιουργίας. Επέκτηνε σταδιακά αυτά τα αρμονικά χρώματα σε όλο σου το σπίτι. Κάθε χώρος γίνεται άγκυρα της εσωτερικής σου εξέλιξης. Εμπιστεύσου ότι δεν εργάζεσαι μόνος. Ολόκληρο το σύμπαν στηρίζει κάθε άνθρωπο που ευθυγραμμίζεται συνειδητά με την ανάπτυξη και την αρμονία. Τα χρώματα γύρω σου είτε σε υποστηρίζουν στο δρόμο προς το ανώτατο δυναμικό σου, είτε σε επιβραδύνουν αθόρυβα. Έχεις τη δύναμη να επιλέξεις. Διαμόρφωσε το περιβάλλον σου, ώστε να γιορτάζει τη ζωή, τη χαρά, την αγάπη και την αυθονία. Όταν το περιβάλλον σου πάλεται σε αυτή τη συχνότητα, η ίδια η ζωή αρχίζει να σε γιορτάζει. Εμφανίζονται ευκαιρίες, οι σχέσεις βαθαίνουν, η δημιουργικότητα ξυπνά και νιώθεις πως μια ανώτερη δύναμη σε υποστηρίζει. Η ζωή σου γίνεται ζωντανή έκφραση της ψυχής σου. Το σύμπαν είναι έτοιμο να σε υποστηρίξει στην συνειδητή σου εξέλιξη. Όλα περιμένουν απλώς την απόφασή σου να μπεις θαραλέα στην πνευματική σου κληρονομιά και να δημιουργήσεις την πραγματικότητα που η καρδιά σου γνωρίζει εδώ και καιρό ότι είναι δυνατή.